Και πάμε στην ομάδα των Μπούστιδων. Θα συνεχιστεί το βιολί. Ήρθανε 2 αστυνομικά αυτοκίνητα και 2 μηχανές και μου λένε πάμε στο Χονταργό στο σύνδεσμο και τους ευχαριστώ πολύ για που θέλανε να με βοηθήσουν, αλλά εγώ δεν είμαι ρουφιάνος. Εγώ μόνο άκουγα τόσα χρόνια. Δεν ήξερα, αλλά τώρα θα σας γαζώσω αλλιώς. Για δέστε με. Ξανασηκωθώ, μουνιά. Και τα χέρια και τα 3 πόδια μου. Θα φάτε καλά την Κυριακή. Θα πάει πολύ μακριά η βαλίτσα. Και αυτός ο ψηλός από το Χολαργό, αυτός που μιλάει, ξέρει τι λέω τώρα, που κράταγε ένα ξηραφάκι, να προσέχει γιατί θα υπάρχει πρόβλημα στο γκόλο του. Εντάξει, εσύ ψηλέ, από το Χολαργό, είσαι πουστράκι, είσαι μουνάκι και γαμιέσαι εσύ και η οικογένειά σου. Τελικά τι κάνατε, μου κλάσατε τα φρύδια. Εγώ μόνο άκουγα τόσα χρόνια. Δεν ήξερα. Προημερών συμβουλιαγμένης, πήγατε και κάπου από περιοχή Παγκράτη πάλι και πάλι τρέχατε. Εγώ μόνο άκουγα τόσα χρόνια. Δεν ήξερα. Πήγατε στα καμία 150 άτομα. Πάμε στο Χονταργό στο σύνδεσμο. Από Μαρούσι περιοχές όλες και Χολαργό. Εγώ μόνο άκουγα τόσα χρόνια. Δεν ήξερα. Έλα να σου πω κάτι, ρε. Έλα να σου δείξω εγώ κάτι. Περίμενε. Τέτοια σου έχω δώσει εγώ εσένα. Τέτοια. Καταλαβες. Χανομοβάζελε. Κάποτε πήγατε στα καμία 150 άτομα με 15. Αφήσατε 12 μηχανάκια. Προημερών συμβουλιαγμένης, 40 πιτσιρίκια του ηλικίου, 150 δική σας, πέσατε κάτω και χάσατε κάτι τη μηχανάκια. Και το βιολί θα συνεχιστεί. Πόλεμο θέλετε, θα τον έχετε. Δηλαδή εχθές εγώ με την αδερφή σου που την πήδαγα είναι αλήθεια? Λέγε ρε, στα παντελόνια που φοράς λέγε. Άντε γεια ρε. Εδώ και 8 χρόνια είσαι στα αρχίδια μου μέσα. Όχι μονά, ολονών. Τον πες. Θα συνεχιστεί το βιολί. Και το βιολί θα συνεχιστεί. Αλλά αυτού του ψηλού γαμιέται η οικογένειά του. Θα πάει πολύ μακριά η βαλίτσα. Πόλεμο θέλετε, θα τον έχετε.